Αγαπητοί μου φίλοι και φίλες, χαίρετε. Με τη χάρη του Χριστού θα είμαστε και σήμερα μαζί στην εκπομπή μας «Απαντήσεις μέσα από το Λόγο του Θεού». Είναι η εκπομπή αυτή μέσα από την οποία προσπαθούμε με τη χάρη του Χριστού να απαντάμε, να κρίνουμε, να αξιολογούμε, να σχολιάζουμε όλα σας τα θέματα τα οποία μας στέλνετε με email στη διεύθυνση που τώρα αναγράφεται στις οθόνες σας. Θέλουμε μια φορά ακόμη να επιμείνουμε και να τονίσουμε ότι ποτέ δεν διεκδικήσαμε και ότι θα διεκδικήσουμε την ευθυντία της αρμηνείας των γραφών, πράγμα το οποίο θα ήταν και ανόητο. Αφετέρου, δεν θα επιμείνουμε ότι θα σκεφτούμε ότι είμαστε δάσκαλοι καθηγητές, αφού είναι γραμμένο ότι ένας είναι ο δάσκαλός μας ο Χριστός και ένας είναι ο καθηγητής μας επίσης ο Χριστός. Εμείς δεν είμαστε τίποτα περισσότερο παρά μαθητές που μαζί μαθητεύουμε μέσα από το Λόγο του Θεού τα θέματα τα οποία αντιμετωπίζετε και θέλατε να σχολιάσουμε μαζί. Σήμερα λοιπόν με τη χάρη του Χριστού θα αρχίσουμε με αυτό που μας έστειλε η Μαρία από την επαρχία. Αγαπητά μου αδέλφια, καλή σας μέρα. Συγχαρητήρια για την εκπομπή σας και ο Κύριος να ευλογεί εσάς και την οικογένειά σας. Ονομάζομαι Μαρία και ζω στην επαρχία. Είμαι παντρεμένη εδώ και ένα χρόνο με έναν εξαίρετο άνθρωπο που μου τον χάρισε ο Κύριος και η ζωή μας, δόξα στο Θεό, κυλάει με αγάπη πολύ και από τους δυο μας. Παρ' όλα αυτά όμως τυχαίνει να μας απασχολεί ένα θέμα. Το θέμα αυτό είναι συγκεκριμένα δύο εδάφια που κάποιες φορές έρχονται στη ζωή μας σε αντίθεση. Τα εδάφια αυτά είναι πρώτον, δια τούτο θέλει αφήσει ο άνθρωπος τον πατέρα αυτού και τη μητέρα αυτού και θέλει προσκοληθεί στη γυναίκα αυτού και θέλουν συνείστε οι δύο η σάρκα μία. Και το δεύτερο εδάφιο είναι τίμα τον πατέρα σου και τη μητέρα σου. Πού σταματάει το ένα και πού ξεκινάει το άλλο εδάφιο, τι σημαίνει ακριβώς το δεύτερο εδάφιο, πώς πρέπει να στεκόμαστε απέναντι σε αυτό το εδάφιο χωρίς να δημιουργούνται προστριβές στο σπίτι μας και χωρίς να νιώθω ότι πολλές φορές έρχομαι δεύτερη στη ζωή του άντρα μου. Αγαπητή Μαρία, αγαπητοί μου αδελφοί και αδελφές, φίλοι και φίλες, η αλήθεια είναι ότι όταν ξεκινάει η οικογένεια μέσα στην παρουσία του Θεού δημιουργούνται προβλήματα και ερωτήματα, όχι προβλήματα σχέσεων, αλλά ερωτήματα θέσεων. Πώς θα σταθούμε μπροστά στο Λόγο του Θεού. Αυτά τα δύο εδάφια στα οποία αναφέρεσαι αγαπητή Μαρία πραγματικά είναι εντολές Κυρίου, που όμως σε καμία περίπτωση, κατά την ταπεινή μας γνώμη, δεν έρχονται σε αντίθεση. Είναι τελείως δύο διαφορετικά θέματα. Και ακριβέστερα. Το πρώτο, στο οποίο αναφέρεται ο Κύριος μας για τις σχέσεις του άντρα και της γυναίκας και μάλιστα για τη δημιουργία της οικογένειας, λέγει ότι με το γάμο, που είναι ένα μυστήριο, δεν υπάρχει καμία αμφιβολία γι' αυτό, γιατί δύο άνθρωποι άγνωστοι μεταξύ τους ξαφνικά βρίσκονται ο ένας κοντά στον άλλον, αγαπάει με μια ιδιαίτερη και μοναδική αγάπη ο ένας τον άλλον, που είναι αγάπη από το Θεό, και αποκτούν την μοναδική συγγένεια που είναι ένα. Ένα. Δηλαδή αυτά που ο Θεός παντρεύει, ενώνει και τα κάνει ένα, κανένας άνθρωπος δεν μπορεί να τα χωρίσει. Αυτή λοιπόν είναι η οικογένεια, η οποία η οικογένεια και ο γάμος έχει τα εξής χαρακτηριστικά. Πρώτον,
όπως ακριβώς έγινε ο πρώτος γάμος εκεί στην Εδέμ, όπου ο Θεός έφερε σε έκσταση τον Αδάμ και δημιούργησε από την πλευρά του την Εύα. Και όταν ξύπνησε από αυτή την έκσταση ο Αδάμ, ξαφνικά είδε μπροστά του έναν έτοιμο άνθρωπο όμοιο με αυτόν, τον οποίο ο Θεός είχε προσδιορίσει να είναι βοηθός του και όμοιός του. Και όταν βέβαια η Γραφή και ο Λόγος του Θεού λέγει για βοηθό, δεν εννοεί οικιακή βοηθός, ούτε βοηθός του μάστορα. Άλλωστε ο Χριστός και ο Θεός εν γέννη εκφράζεται στον άνθρωπο λέγοντας «Εγώ είμαι ο βοηθός σου, εγώ θα σε βοηθάω». Η έννοια λοιπόν του βοηθού μέσα στη Γραφή έχει ότι αυτά που εσύ δεν μπορείς να κάνεις θα τα κάνω εγώ. Έτσι μας λέει ο Χριστός, ότι εσύ δεν μπορείς να κάνεις παιδί μου θα το κάνω εγώ για σένα, θα σε βοηθάω. Και το ίδιο λέει και στον άντρα και στη γυναίκα, ότι παιδί μου εσύ άντρα δεν μπορείς να κάνεις θα το κάνει η γυναίκα. Και ότι εσύ γυναίκα δεν μπορείς να το κάνεις θα το κάνει ο άντρας. Και έτσι οι δυο θα γίνετε ένα που μπορείτε να κάνετε τα πάντα. Λαμβανομένου δε υπόψη ότι αν δύο, λέει η Γραφή, συμφωνήσουν περί παντός πράγματος και κάνουν αίτηση εν το ονόματί μου στον πατέρα μου τον ουράνιο, ο πατέρας μου εξάπαντος θα τους το δώσει. Και αυτό αν μη τι άλλο γίνεται στη σχέση του γάμου. Το πρώτο λοιπόν χαρακτηριστικό του γάμου είναι ότι είδε ο Αδάμ την Εύα, ενθουσιάστηκε, την αγάπησε, το ίδιο και η Εύα τον Αδάμ. Το δεύτερο χαρακτηριστικό είναι ότι ομολόγησε ότι αυτή είναι σάρξ εκ της σαρκός μου και αυτή θα ονομαστεί ανδρής. Το ίδιο και η γυναίκα. Και το τρίτο χαρακτηριστικό είναι ότι ο άνθρωπος πια θα αφήσει τον πατέρα αυτού και τη μητέρα αυτού, θα αφήσει την οικογένειά του και η κοπέλα την οικογένειά της και θα δημιουργήσουν μια καινούργια οικογένεια, ένα καινούργιο σπιτικό. Και μέσα σε αυτό το καινούριο σπιτικό θα έρθει και το τέταρτο χαρακτηριστικό του γάμου, του πραγματικού γάμου όπως τον περιγράφει η Γραφή, όπου θα γίνουν οι δύο η σάρκα μία. Και εδώ τώρα ο Θεός για αυτούς τους δύο έχει συγκεκριμένες προτάσεις, εντολές θα έλεγα, τις οποίες αν εκτελέσουν τότε ο Θεός θα ανοίξει τους καταράκτες του ουρανού στο ζευγάρι αυτό, στην οικογένεια αυτή, και ευλογών θα ευλογεί πάντοτε και πληθύνων θα πληθύνει το σπέρμα τους πάντοτε. Και αυτές οι εντολές είναι γραμμένες μέσα στη Γραφή, πολύ σύντομα θα αναφερθώ σε αυτές. Οι άνδρες να αγαπάτε τις γυναίκες σας όπως ο Χριστός αγάπησε την Εκκλησία και παρέδωκε τον εαυτό του υπέρ αυτής, δια να αγιάσει αυτήν, καθαρίστας με το λουτρόν του ύδατος δια του Λόγου του Θεού, για να παραστήσει αυτήν στον εαυτό του, ένδοξον Εκκλησία, μη έχουσα κοιλίδα, ηρητίδα ή τούτων τιούτων, αλλά δια να είναι αγία και άμωμος. Κατά αυτόν τον τρόπο χρεωστούν οι άνδρες να αγαπάνε τις γυναίκες τους ως τα σώματά τους. Διότι όποιος αγαπά τη γυναίκα του, τον εαυτό του αγαπά. Και θα πρέπει ο άντρας να εκτρέφει και να περιθάλπτει αυτήν, καθώς και ο Κύριος την Εκκλησία. Αυτή λοιπόν είναι η προτροπή αλλά και η εντολή του Χριστού για τον άντρα όταν παντρεύεται. Να αγαπάει τη γυναίκα του όπως ο Χριστός στην Εκκλησία. Να τη φροντίζει. Να φροντίζει για τον αγιασμό της. Για την καθαρότητά της. Για την αύξησή της στην πνευματική. Και ταυτόχρονα να την εκτρέφει και να την περιθάλπει. Έχει την ευθύνη του να την εκτρέφει όχι μόνο βεβαίως φυσικά αλλά ιδιαιτέρως πνευματικά. Να την εκτρέφει πνευματικά, να της μιλάει το Λόγο του Θεού. Γιατί ο άνθρωπος είναι γραμμένο, δεν θα ζήσει μόνο με άρτο, αλλά με πάντα λόγο εξερχόμενο εκ του στόματος του Θεού. Άρα η γυναίκα, όπως λέει ο Λόγος του Θεού, πρέπει να ησυχάζει και να ρωτάει τον άντρα της. Αυτό σημαίνει ότι ο άντρας έχει την ευθύνη να την εκτρέφει. Αλλά ταυτόχρονα ο άντρας έχει την ευθύνη να την περιθάλπει. Τι σημαίνει αυτό? Η γυναίκα είναι ευαίσθητο. Σκεύος ασθενέστερο. Αλλιώς συμπεριφερόμαστε σε ένα ντενεκέ και αλλιώς συμπεριφερόμαστε σε ένα πορσελάνινο δοχείο ή ένα κρυστάλλινο δοχείο. Είναι σκεύος ασθενέστερο και έχει την ευθύνη να την περιθάλπτει. Γιατί εύκολα γρατζουνιέται, εύκολα πληγώνεται και μπορεί ο καθένας να την πληγώσει.
ακόμη και αδέλφια μέσα στην εκκλησία, συγγενείς, πεθεροί, πεθερά, τα πεθερικά, οι γονείς. Και ο άντρας πρέπει να είναι δίπλα για να την περιθάλπτει. Δηλαδή, με μία κουβέντα, ο άντρας πρέπει να είναι για τη γυναίκα ο καλός Σαμαρίτης, που θα φροντίζει την οποιαδήποτε γρατζουνιά, πληγή στην ψυχή της, όποιος και να την έχει προκαλέσει, να τη θεραπεύει πριν μολυνθεί. Και μάλιστα πηγαίνοντάς την στο Χριστό, στο Πανδοχείο, στην Εκκλησία, στην παρουσία του Θεού. Η γυναίκα από την άλλη μεριά έχει ευθύνη, όπως λέει ο Λόγος του Θεού, «Εγυναίκες υποτάσσεστε εις τους άνδρες σας, ως εις τον Κύριον, διότι ο Ανήρ είναι η κεφαλή της γυναικός, καθώς και ο Χριστός κεφαλή της Εκκλησίας, και αυτός είναι ο σωτήρ του σώματος. Και καθώς η Εκκλησία υποτάσσεται εις τον Χριστό, ούτε και οι γυναίκες ας υποτάσσονται εις τους άνδρας αυτών κατά πάντα». Επίσης ο Απόστολος Πέτρος στην επιστολή του γράφει: «Οι γυναίκες υποτάσσεστε εις τους άνδρες σας, και ο στολισμός σας ας μην είναι ο εξωτερικός, ο του πλέγματος των τριχών, της περιθέσεως των χρυσίων ή της ενδύσεως των ηματίων, αλλά ο στολισμός σας να είναι ο κρυπτός άνθρωπος της καρδίας και κοσμημένος με την αυθαρσία του πράου και ησυχίου πνεύματος, το οποίο είναι ενώπιον του Θεού πολύτιμον». Και τελειώνοντας λέγει: «Αγαθοποιούσε και μη φοβούμενε μηδεμίαν πτώηση». Η γυναίκα λοιπόν πρέπει, όπως η Εκκλησία το Χριστό, να τον αγαπάει και να υποτάσσεται σε αυτόν. Ταυτόχρονα όμως θα πρέπει να ζητάει από το Θεό να την κοσμεί, να την στολίζει με σοφία, με σύνεση, αλλά ιδιαιτέρως με πράο και ησύχιο πνεύμα. Αλλά πρέπει να γνωρίζουμε κιόλας ότι αν και η γυναίκα είναι σκεύος ασθενέστερο, έχει από τον άντρα μεγαλύτερα ψυχικά αποθέματα δυνάμεις. Μη φοβούμενε μηδεμίαν πτώηση. Είναι αυτή λοιπόν την οποία ο Θεός έφτιαξε να τον βοηθάει, γιατί ο άντρας έχει πολλά βάρη. Είναι το πρόσωπο που θα δώσει λογαριασμό για όλα, ιδιαίτερα για την οικογένειά του στον Κύριο. Γι' αυτό η γυναίκα πρέπει να είναι κοντά του, τον βοηθάει, να τον υποστηρίζει, να τον ενισχύει, να του σηκώνει το βάρος, το σταυρό του. Θα λέγαμε δηλαδή με μία λέξη, η γυναίκα πρέπει να είναι ο Σίμωνο Κυριναίος που σήκωσε τον σταυρό του Χριστού. Να τον βοηθάει και να του σηκώνει το βάρος, να τον ενισχύει. Και έτσι ο Θεός μέσα σε μια τέτοια οικογένεια, με τα πάσης βεβαιότητος, θα έχει απλωμένη την παρουσία του επάνω τους και με ιδιαίτερη εύνοια θα φροντίζει την οικογένεια αυτή. Αυτό λοιπόν είναι η εντολή, αγαπητή Μαρία, που ο Θεός δίνει στον άντρα για τη γυναίκα του και στη γυναίκα για τον άντρα της, βεβαίως πολύ περιληπτικά. Αλλά εκείνο που θέλω να μείνουμε είναι αυτά τα δύο χαρακτηριστικά, ότι ο άντρας πρέπει να είναι πάντοτε ο καλός Σαμαρίτης για τη γυναίκα του και η γυναίκα πρέπει να είναι πάντα ο Σίμωνο Κυριναίος για τον άντρα της. Είναι μια ξεκάθαρη εντολή που είναι βέβαιον ότι τα παιδιά του Θεού πρέπει να την έχουν σοβαρά, να τη λάβουν σοβαρά υπόψη τους και να τη φυλάνε στην καρδιά τους, γιατί από αυτό εξαρτάται η ευλογία και η ευτυχία της οικογένειας. Γιατί ο Θεός δεν έδωσε τη γυναίκα στον άντρα για να τον κάνει ευτυχισμένο, αλλά έδωσε τη γυναίκα στον άντρα για να την κάνει ο άντρας ευτυχισμένη. Αλλά το ίδιο και ο Θεός δεν έδωσε στη γυναίκα τον άντρα για να την κάνει ευτυχισμένη. Δηλαδή δεν σου έδωσε έναν άντρα για να σε κάνει ευτυχισμένη, σου έδωσε έναν άντρα για να τον κάνεις ευτυχισμένο. Και έτσι όταν ο ένας αγωνίζεται, γνωρίζοντας ότι το δώρο που του έδωσε ο Θεός, το σύζυγό του ή τη σύζυγό του,
έχει ευθύνη για αυτόν ή για αυτήν για να του προσφέρει ευτυχία και τη χάρη και την ευλογία του Θεού, τότε αυτοί οι δύο γίνονται ένα. Πραγματικά γίνονται ένα. Και η ευλογία του Θεού είναι πλούσια, η φροντίδα του Θεού, η φροντίδα του Πατέρα Θεού είναι άφθονη. Η επέμβαση, η χάρις, η σωτηρία και η δύναμη του Χριστού είναι παντοτινή, αλλά και η οικοδομή του Πνεύματος του Αγίου συνεχιζόμενη. Τώρα ας πάμε όμως στη δεύτερη εντολή, στο δεύτερο εδάφιο, όπως είπες αδελφή Μαρία, που είναι επίσης εντολή Θεού, αλλά δεν έχει καμία σχέση με την πρώτη. Λέει λοιπόν ο Λόγος του Θεού. Τίμα, να το διαβάσω και από μέσα που μου αρέσει πάρα πολύ, τίμα τον πατέρα σου και τη μητέρα, ή τη είναι εντολή πρώτη με επαγγελία, για να γίνει σε καλόν και να είσαι μακροχρόνιος επί της γης. Είναι μια εντολή λοιπόν, για την οποία ο Θεός έχει επαγγελία, και η επαγγελία είναι ότι θα γίνετε καλόν σε εσάς και θα είσαστε μακροχρόνιοι. Και είναι εντολή όχι στο ζευγάρι, αλλά στα πρόσωπα. Εντολή στον άντρα να τιμάει τον πατέρα του και τη μητέρα του, και μάλιστα όχι μόνο τους φυσικούς, αλλά και τους εξαγχιστίας, γιατί οι γονείς της γυναίκας του γίνονται γονείς του. Ομοίως και της γυναίκας, να τιμάει τον πατέρα της και τη μητέρα της, όχι μόνο τους φυσικούς, αλλά και τους εξαγχιστίας, δηλαδή τους γονείς του άντρα της, που είναι και δικοί του γονείς. Όμως να δούμε την έννοια τώρα του τίμα τον πατέρα σου και τη μητέρα σου. Θα διαβάσουμε από το κατά Ματθαίον Ευαγγέλιο, το ΙΕ κεφάλαιο, όταν μιλάει ο Κύριος μας ο Ιησούς Χριστός για τις παραδόσεις των ανθρώπων. Διαβάζω. Ο Θεός προσέταξε λέγον, τίμα τον πατέρα σου και τη μητέρα σου, και ο κακολογών πατέρα ή μητέρα εξάπαντος να θανατώνεται. Σεις όμως λέγετε, ως το σύπι προς τον πατέρα ή προς τη μητέρα, δώρον είναι ό,τι ήθελες ωφεληθεί εξ εμού, αρκεί και δύναται να μην τιμήσει τον πατέρα αυτού και τη μητέρα αυτού, και ακυρώσατε την εντολή του Θεού δια την παράδοσή σας. Τι σημαίνει τιμώ? Τιμώ στην ελληνική γλώσσα, από τα λεξικά τα οποία διαβάζω, σημαίνει εκτιμώ, υπολείπτομαι, θεωρώ αξίους τιμή, σέβομαι, ή ακόμη σέβομαι κάποιον προσφέροντάς του κάτι, παραδείγματος χάρη στέφανον, ή σέβομαι κάποιον ανταμείβοντάς τον. Και ο τιμόμενο πρόσωπο είναι μια διακτιμητική θέση, διακριτική, που τιμάται είτε με δώρα είτε με ηθική αμοιβή. Εδώ όμως αυτό που διαβάσαμε, ο Κύριος μας ο Ιησούς Χριστός τη λέξη τίμα τον πατέρα σου και τη μητέρα σου τη συνδέει απόλυτα με τη φροντίδα που απαιτεί ο Θεός από τους νέους προς τους γονείς τους. Αν δεν λάβουμε υπόψη μας ότι συνταξιοδοτικά προγράμματα και συντάξεις δεν υπήρχαν πάντοτε παρά μόνο τα απολύτως τελευταία χρόνια στις κοινωνίες των ανθρώπων, την ευθύνη για τη φροντίδα, για τη διατήρηση ζωής, για την περίθαλψη των γονιών, ο Θεός την έδιδε στους ιούς και στις θυγατέρες, στα παιδιά τους. Γι' αυτό αν διαβάσουμε πιο λεπτομερώς αυτό που λέει ο Κύριος μας ο Ιησούς Χριστός, είναι ότι όποιος πει όμως τον πατέρα του, αν και η εντολή είναι τίμα τον πατέρα σου και τη μητέρα σου, όποιος πει όμως τον πατέρα του και στη μητέρα του, αυτά που θα έπρεπε να ωφεληθείς από μένα τα κάνω δώρο στο ναό. Δηλαδή τι ποσό ήταν αυτό που θα έπρεπε να σε όλη μου τη ζωή και σε όλη σου τη ζωή να χρησιμοποιώ για να σε φροντίζω? Εγώ αποφασίζω και λέω αυτό το ποσό το κάνω δώρο στο ναό. Και έρχεται τώρα η παράδοση των ανθρώπων και απαλλάσσει τον άνθρωπο, το νέο, τη νέα, τα παιδιά, από την υποχρέωσή τους να φροντίζουν, να βοηθάνε, να περιθάλπτουν τους γονείς. Άρα, το τίμα τον πατέρα σου και τη μητέρα σου έχει μεγαλύτερη εξειδίκευση, θα λέγαμε, στη φροντίδα των γονιών. Αλλά την ίδια λέξη χρησιμοποιεί
ο Λόγος του Θεού και στην επιστολή προς Τιμόθεον, όταν αναφέρεται στο 5ο κεφάλαιο, την πρώτη επιστολή του Τιμοθέου, διαβάζω από το 17 εδάφιο: «Οι καλώς προϊστάμενοι πρεσβύτεριας αξιώνονται διπλής τιμής, μάλιστα όσοι κοπιάζουσιν εις λόγων και διδασκαλίαν, διότι λέγει η Γραφή δε θέλει σε εμφράξει το στόμα βοός αλωνίζοντος, και άξιος είναι ο εργάτης του μισθού αυτού». Πάλι τη λέξη τιμή τη συνδέει ο Θεός με τη φροντίδα. Είναι άξιος ο εργάτης που εργάζεται το έργο του Κυρίου, του μισθού αυτού. Της φροντίδας, της περίθαλψης. Όταν λοιπόν έχουμε αυτή την εντολή, έχετε και έχουμε όλοι μας, αγαπητή Μαρία, μαζί με τον άντρα σου αυτή την εντολή, να φροντίζεις και να περιθάλπτεις και να βοηθάς τον πατέρα σου και τη μητέρα σου στη ζωή τους και στα γεράματά τους, αυτό σημαίνει ότι πρέπει να το κάνεις. Αλλά εδώ υπάρχει ένα σοβαρότατο πρόβλημα που πρέπει να το λάβουμε υπόψη μας. Αυτό δεν θα χαλάσει την οικογένειά σου, ούτε θα την ενοχλήσει. Εσείς έχετε, όπως όλοι μας, ένα άσυλο που είναι το σπίτι σου, η οικογένειά σου. Κι εγώ είμαι πεθερός και πατέρας. Και ξέρω πάρα πολύ καλά μέσα από το Λόγο του Θεού, όπως και η γυναίκα μου, ότι μέσα στο σπίτι των παιδιών μου, των γαμπρών μου ή της νύφης μου, δεν έχουμε θέση. Δεν μπαίνουμε μέσα. Για να πάμε πρέπει να τους χτυπήσουμε την πόρτα, να τους τηλεφωνήσουμε. Γιατί το άσυλο, το οικογενειακό, το οποίο φροντίζει ο Θεός, δεν έχω καμία εξουσία να το χαλάσω. Άλλο είναι αυτό που οφείλω στον πατέρα μου και στη μητέρα μου, την τιμή, τη φροντίδα, την αγάπη, την προσοχή, και άλλο είναι αυτό που οφείλω στη γυναίκα μου. Τελείως διαφορετικό πράγμα. Καμία σχέση το ένα με το άλλο. Η γυναίκα μου είναι ένα με μένα. Τίποτα δεν μπορεί να μπει ανάμεσά μας. Η γυναίκα, εσύ και ο άντρας, ένα. Τίποτα δεν μπορεί να μπει ανάμεσά σου. Μόνο ο Χριστός, για να διατηρεί το γάμο. Ούτε και τα παιδιά. Ξέρετε, αγαπητοί φίλοι και φίλες, έχω δει ανθρώπους να χαλάνε τις σχέσεις τους, ζευγάρια εννοώ, και να φτάνουν μέχρι και εσωτερικό διαζύγιο. Τι εννοώ με αυτό? Να απομακρύνονται τόσο πολύ ο ένας από τον άλλον που να μην έχουν τίποτα κοινό. Ο ένας να κάθεται στο κομπιούτερ και άλλος να κάθεται στη δουλειά. Και αυτό το εσωτερικό διαζύγιο δημιουργείται πρώτον από την κακή σχέση, και τη συζυγική αλλά και την πνευματική, των δύο ανθρώπων, που πρέπει εξάπαντος να είναι άριστη. Δεύτερον, όταν ανάμεσα στο ζευγάρι μπαίνουν άλλα πρόσωπα, παραδείγματος χάρη το παιδί. Όταν η μάνα αγαπάει τόσο πολύ το παιδί που παραμερίζει τον άντρα της. Το παιδί της το χάρισε ο Θεός να το μεγαλώσει για λίγα χρόνια. Με τον άντρα της ο Θεός την όρισε να είναι πάντα στη ζωή αυτή ένα. Και οι δυο θα φροντίζουν το παιδί. Αλλά ποτέ δεν θα αγαπήσει η μητέρα ή ο πατέρας το παιδί περισσότερο από τη γυναίκα του. Τη γυναίκα θα την αγαπάει όπως ο Χριστός στην Εκκλησία. Τα παιδιά θα τα φροντίζει, γιατί έχει ευθύνη να τα παραστήσει άγια και να τα φανερώσει μέσα στον κόσμο αυτό προς σωτηρία. Επίσης άλλα πρόσωπα, οι γονείς. Όταν ανακατεύονται ή μπαίνουν μέσα στα παιδιά, στο ζευγάρι. Απαράδεκτο. Σε καμία περίπτωση η μητέρα δεν θα λέει στην κόρη της ή στην ύφη της τι να κάνει. Και η κόρη να ακούει. Επειδή όμως εδώ είναι λεπτές ισορροπίες και μπορούν να φέρουν, όπως είπαμε, σε ακραίες καταστάσεις μέχρι και εσωτερικό διαζύγιο, εδώ θα πρέπει ο άντρας, αν υπάρχει κάποια ιδιαίτερο πρόβλημα θα έλεγα,
με τον πατέρα του ή τη μητέρα του να υπερασπίζεται και να φροντίζει τη γυναίκα του να μην τη γρατζουνάνε. Και ομοίως η γυναίκα, αν υπάρχει κάποιο ιδιαίτερο πρόβλημα με τον πατέρα της ή με τη μητέρα της, θα φροντίζει και θα προστατεύει τον άντρα να μην του βάζουν περισσότερο βάρος. Αλλά μια και είπα για τα προβλήματα που οδηγούν την οικογένεια στο εσωτερικό διαζύγιο, μπορεί αυτό να συμβεί και από αδερφούς και από αδερφές. Όταν ανακατεύονται μέσα στην οικογένεια. Δεν χρειάζεσαι να σε συμβουλεύσει, αδελφή μου, κανένας αδερφός, καμία αδελφή. Έχεις τον άντρα σου. Έχεις το Λόγο του Θεού. Έχεις την προσευχή. Το ίδιο και ο άντρας. Κανένας πρεσβύτερος, ηπειμένας, μέσα στην εκκλησία δεν έχει εξουσία να μπει ανάμεσα στο ζευγάρι. Γιατί χαλάει τάξεις την οποία ο Θεός έκανε. Η κεφαλή της γυναικός είναι ο άντρας. Μπορείς να μπεις ανάμεσα στον άντρα και στη γυναίκα. Εκτός αν σε φωνάξουν για συμβουλευτικό ρόλο εφόσον έχουν κάποιο πρόβλημα. Όπως και δεν μπορείς να μπεις ανάμεσα στην κεφαλή του ανδρός και στον άντρα που είναι ο Χριστός. Να του πεις τι θα κάνει. Καθένας είναι διδακτός του Πνεύματος του Αγίου και διδάσκαλό του και καθηγητή του έχει το Χριστό. Με μεγάλη, αγαπητοί μου φίλοι και φίλες, ευσέβεια και φόβο Θεού, θα παρακολουθούμε εμείς από μακριά, είτε σαν γονείς, είτε σαν αδελφοί, είτε σαν πρεσβύτεροι ποιμένες, την οικογένεια που ο Χριστός δημιούργησε και θα προσευχόμαστε ο Χριστός να την ευλογήσει. Και με μεγάλη φροντίδα ο άντρας θα περιθάλπτει και θα εκτρέφει τη γυναίκα του και με μεγάλη προσοχή και ευσέβεια η γυναίκα θα υποτάσσεται, θα αγαπάει τον άντρα της, θα τον σέβεται και θα τον ενισχύει όποτε, γιατί πολλές φορές θα χρειάζεται να το κάνει, όποτε χρειάζεται με τις δυνάμεις που ο Θεός θα της δίνει. Ο Θεός να σας ευλογήσει, αγαπητή Μαρία, εσένα και τον άντρα σου και τα παιδάκια που θα σας χαρίσει, αν ακόμη δεν σας έχει χαρίσει. Ο Χριστός να είναι μαζί σου. Υπάρχει όμως και μία άλλη σχετική, θα έλεγα, ερώτηση από το Σπύρο και τη Μάγδα, πάλι από την επαρχία. Διαβάζω. Αγαπητά μου αδέρφια, γεια σας. Ευχαριστούμε τον Κύριο για σας και την ωραία σας εκπομπή. Έχουμε δύο ερωτήματα. Ένας ξάδελφός μας πρόκειται να παντρευτεί. Η γυναίκα αυτή η οποία θα παντρευτεί είναι χωρισμένη με παιδί και είναι έγκυος με το παιδί του ξάδελφού μας. Ο εν λόγω ξάδελφος είναι ορφανός και είμαστε η μόνη του οικογένεια. Η ερώτησή μας είναι, τι πρέπει να κάνουμε ως καλοί χριστιανοί και τι πρέπει να πούμε εφόσον μας καλέσουν στο γάμο? Επίσης, ποιος γάμος είναι έγκυρος ενώπιον του Θεού, ο πολιτικός ή οποιοδήποτε άλλου δόγματος γάμος? Ναι, αγαπητά μου αδέλφια Σπύρο και Μάγδα, είναι ένα ερώτημα που συχνά ερχόμαστε, με το οποίο συχνά ερχόμαστε αντιμέτωποι. Δεν είναι τόσο επειδή είναι ξάδελφος και τόσο πολύ καλό συγγενής και μοναδικό συγγενής, αλλά είναι η θέση που παίρνουμε πάντοτε όταν μας καλούνε σε γάμους οι οποίοι δεν είναι σύμφωνοι με το θέλημα του Θεού. Γιατί λέει ο Λόγος του Θεού και δεν μπορούμε να τον παραβλέψουμε. Όποιος χωριστεί τη γυναίκα αυτού παρεκτός λόγου πορνείας, κάνει αυτή να μοιχεύεται και ως της λάβει γυναίκα και χωρισμένη γίνεται μοιχός. Αυτός ο γάμος λοιπόν σύμφωνα με το Λόγο του Θεού είναι μοιχεία. Με μοιχεία απόλυτη. Είναι από αυτό που δεν συζητιέται, άλλωστε δεν το λέει μόνο εκεί, σε πάρα πολλά σημεία αναφέρεται ο Λόγος του Θεού ότι όταν κάποιος λαμβάνει γυναίκα και χωρισμένη είναι μοιχός. Εδώ όμως αγαπητοί μου Σπύρο και Μάγδα, υπάρχει το εξής θέμα, ότι αυτά τα παιδιά που παντρεύονται είναι σε άγνοια. Σε άγνοια του Λόγου του Θεού. Και τους καιρούς της αγνίας ο Θεός παραβλέπει. Γι' αυτό πρώτα μην τους πείτε
και τους βάλετε βάρος το οποίο δεν μπορούν να αντέξουν, γιατί δεν είναι αναγεννημένοι, δεν έχει αλλάξει η ζωή τους, δεν έχουν τη χάρη του Χριστού και τη δύναμη του Πνεύματος του Αγίου λάβει με την αναγέννηση και με τη βάφτιση εν Πνεύματι Αγίου και Πυρή. Άρα κάτι τέτοιο δεν μπορούν να τα αντέξουν. Άρα εσείς μην τους το αναφέρετε καθόλου. Όμως, σε αυτή τη λεγόμενη τελετή, που στην πραγματικότητα δεν είναι το μυστήριο του γάμου, αλλά είναι μυστήριο ανομίας, είναι μοιχεία, εσείς δεν μπορείτε να παρευρεθείτε για τη συνείδησή σας. Δεν μπορείτε να γίνετε συμμέτοχοι αλλοτρίων αμαρτημάτων. Αλλά όμως δεν μπορείτε να είστε μακριά και στη χαρά τους, γιατί για αυτούς είναι χαρά, επειδή είναι σε άγνοια. Άρα λοιπόν, στο λεγόμενο μυστήριο αυτό, είτε πολιτικός είτε θρησκευτικός, στο λεγόμενο γάμο, που δεν είναι, αλλά είναι η μοιχεία, εσείς μπορείτε να είστε έξω, είτε από το ναό, αν γίνεται σε οποιοδήποτε δόγμα, είτε από το δημαρχείο, αν γίνεται πολιτικός γάμος. Αλλά μετά, και στη χαρά τους, και στη γιορτή τους, και στο τραπέζι αν θα κάνουν, η ταπεινή μου γνώμη είναι ότι όχι μόνο μπορείτε, αλλά και πρέπει να παρευρεθείτε. Γιατί από εκεί και πέρα δεν είναι αμαρτία. Αυτοί παντρεύτηκαν και κακώς βέβαια για αυτόν που τους πάντρεψε, και αν δεν είναι δήμαρχος και δεν το ξέρει, χαλάλι του. Αν όμως είναι θρησκευόμενο πρόσωπο και το ξέρει, κακώς. Δεν θα μπούμε όμως σε κρίση, ούτε σε κατάκριση, αλλά σε διαπίστωση. Μετά το γάμο όμως, και αν αυτοί οι άνθρωποι τώρα τους μιλήσετε για τον Χριστό και δεχθούνε το Λόγο του Θεού και σωθούνε, τότε είναι αποδεκτοί και από το Θεό και από την Εκκλησία. Γιατί όπως μας βεβαιώνει ο Λόγος του Θεού, όπως τους βρίσκει ο Χριστός, έτσι να μένουν. Άρα λοιπόν και θα συμπαρασταθείτε και θα χαρείτε και θα γιορτάσετε και θα τους ευχηθείτε, αλλά δεν θα παρασταθείτε στο γάμο για τη συνείδησή σας, για να μην γίνετε σύμφωνα με το Λόγο του Θεού κοινωνία αλλοτρίων αμαρτημάτων. Τώρα ως προς το ποιος είναι ο έγκυρος γάμος ενώπιον του Θεού. Ο έγκυρος γάμος ενώπιον του Θεού, εφόσον οι άνθρωποι έχουν δεχθεί τον Χριστό και ο Πατέρας Θεός έδωκε σε αυτούς εξουσία να γίνουν τέκνα Θεού και είναι τέκνα Θεού αναγεννημένα, γιατί το γεγεννημένο εκ της σαρκός είναι σάρκα, αλλά το γεγεννημένο εκ του Πνεύματος είναι Πνεύμα, μας βεβαιώνει ο Χριστός. Εάν έχουν λοιπόν αυτοί οι άνθρωποι αναγεννηθεί, γνωρίσει τον Χριστό, έχουν έρθει σε επαφή, είναι παιδιά με τον Θεό, είναι παιδιά του Θεού, τότε ο μόνος έγκυρος γάμος είναι ενώπιον του Θεού και της Εκκλησίας, όπου εκεί θα ομολογήσουν ότι ο ένας για τον άλλον του είναι το πρόσωπο που ο Θεός ετοίμασε και του χάρισε για να είναι άντρας ή γυναίκα του σε όλη τους τη ζωή ενωμένη, κατά το λόγο του Κυρίου εκείνους που ο Θεός συνέζευξε άνθρωπος να μη χωρίζει. Ο μόνος λοιπόν έγκυρος γάμος για τα παιδιά του Θεού, τους αναγεννημένους χριστιανούς, τους άγιους ανθρώπους του Θεού, αγιασμένους με το αίμα του Χριστού, γιατί πίστευσαν με την καρδιά τους εις δικαιοσύνην και ομολόγησαν με το στόμα τους Ιησούν Χριστόν προσωτηρία, για αυτούς τους ανθρώπους ο μόνος έγκυρος γάμος είναι ο χριστιανικός ενώπιον του Θεού και της Εκκλησίας. Για όλους τους άλλους ανθρώπους, οποιαδήποτε μορφή γάμου αναγνωρίζεται από το Θεό σαν γάμος. Γιατί το γάμο δεν τον ανακάλυψε άνθρωπος, τον θέσπισε ο ίδιος ο Θεός την πρώτη μέρα, εκεί στην Εδέμ με τον Αδάμ και την Εύα. Όλοι οι γάμοι λοιπόν είναι αποδεκτοί, είτε σε διαφορετικές θρησκείες, είτε πολιτικός γάμος, είτε σε διαφορετικά δόγματα, είναι αποδεκτοί, μοναδικοί, σεβαστοί, και αν αυτοί οι άνθρωποι, οπουδήποτε και αν έχουν παντρευτεί, πιστέψουν
και πιστέψουν στο Χριστό και ο Χριστός τους προσθέσει στην εκκλησία του, τότε αυτοί θεωρούνται έγκαμοι, παντρεμένοι, με νόμιμο και έγκυρο γάμο ενώπιον του Θεού. Έτσι τους βρήκε ο Χριστός, έτσι θα μείνουν. Αυτά αγαπητοί Σπύρο και Μάγδα, και εδώ αγαπητοί μου φίλοι και φίλες, η ώρα μας πέρασε, η εκπομπή μας αυτή τελείωσε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τον Θεό για σήμερα και τελειώνοντας σας χαιρετούμε στο όνομα του Χριστού και ευχόμεθα κάθε ευλογία πνευματική στα επουράνια δια του Ιησού Χριστού σε όλους σας. Αμήν.